الصلاة Λοιπόν, Εύη Τράγκαλη, εκτροφέας Λαγωνικών του Αφγανιστάν. Λαγωνικών του Αφγανιστάν. Εδώ πέρα έχουμε την Εύητά μας. Ναι. Ωραία. Έχεις τη φήμη ότι κυνηγάς τους πελάτες σου μέχρι τελευταίας ρανίδος του αίματός σου. Ναι, ναι, δεν θα ξεκινήσω. Είναι ο πρώτος σκύλος που δεν ξεκινά από την ιστορία του, αλλά από τη δική σου. Ναι, ναι. Λοιπόν. Καταρχήν, να διορθώσω ότι η λέξη πελάτες δεν μου αρέσει. Δεν είναι πελάτης όποιος παίρνει ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν από μένα, γίνεται οικογένεια. Οπότε, με την οικογένειά σου έχεις στενούς δεσμούς. Άρα, με όλους αυτούς που έχουν ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν από μένα, έχω στενούς δεσμούς. Ωραία. Στενούς δεσμούς που εμπλέκεται όντως παρακολούθηση της CIA ναι, βράδυ. Ναι, ναι. Εάν ο σκύλος είναι φτενισμένος. Πώς θα μπανιαριστεί, πώς θα εκπαιδευτεί, πώς θα ταϊστεί, ναι, όλα να πούμε αυτά. Ότι εμείς έχουμε γνωριστεί πολλά πολλά χρόνια πριν. Εσύ το έχεις ξεχάσει όμως, όταν εγώ σου είχα ζητήσει ένα Afghan Hood. Ναι, το θυμάμαι. Είναι αλήθεια αυτό. Πάμε λοιπόν, ιστορία. Ιστορία. Μία από τις πιο παλιές λοιπόν φυλές, το 1900, όπου ήρθε σαν δώρο στο βασιλιά της Αγγλίας και εκεί λοιπόν σταθεροποιήθηκε πλέον με τη μορφή που το ξέρουμε. Εξακολουθεί να υπάρχει στο Αφγανιστάν, κυνηγάει εκεί, είναι ελεύθερο στα χωριά. Θα πας στο Αφγανιστάν και θα δεις λαγωνικά το Αφγανιστάν. Λαγωνικά. Ναι, ναι, ναι. Βέβαια, εντάξει, όχι με το μαλλί το οποίο τώρα έχουμε, έτσι. Αλλά αυτό το μαλλί είναι και καλλιεργημένο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι είναι εκθεσιακή σκύλα, οπότε βουρτσίζεται, περιποιείται. Αυτό ήθελα να ρωτήσω πάντα. Δηλαδή, ένα σκύλο που φαίνεται τώρα, ένα σκύλο μορφολογία, ας πούμε, που φαίνεται
τόσο χθενισμένος, τόσο φροντισμένος στο Αφγανιστάν, πώς είναι. Στο Αφγανιστάν λοιπόν θα είχε το 1 τρίτο του τριχώματος, ναι. Θα βλέπαμε ότι δεν έχει μαλλί στα μπροστινά πόδια, τα patterns είναι bare, μεγαλύτερη σέλα, λιγότερο μαλλιστή, αυτό, γενικά λιγότερο τρίχωμα, λοιπόν, το οποίο φύρεται. Είπες, δηλαδή, θέλω να πω για τους τηλεθεατές, είπες 2-3 άγνωστες λέξεις. Α, τα patterns. Και bare και σέλα και λοιπόν, ναι, πάμε ωραία, να τα πάρουμε. Ωραία, λοιπόν, bare λοιπόν είναι το γυμνό, αν δούμε το τρίχωμα ενός λαγωνικού του Αφγανιστάν είναι λίγο περίεργο. Mm-hmm. Τι εννοώ, η πλάτη του, την οποία εμείς τη λέμε σέλα, έχει κοντό τρίχωμα και σκληρό, διαφορετικό, Εβίτα κάτσε λίγο πάνω, διαφορετικό από το υπόλοιπο που είναι μακρύ και μεταξωτό. Mm-hmm. Το πρόσωπο επίσης έχει κοντό τρίχωμα, επίσης κοντό και σκληρό τρίχωμα μπορεί να έχει στα μπροστινά πόδια, πάστινς λέμε τις... Και έτσι, για ανέβασε το κορίτσι μας, θα φαίνεται πόσο όμορφο, Εβίτα, έλα πάνω, πόσο όμορφο hop, είναι. Έλα, hop, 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 hop. Τέλεια πήγε το hop. Αυτό είναι προϊόν δουλειάς, καλοπισμού. Αυτό λοιπόν είναι το φυσικό ενός λαγωνικού του Αφγανιστάν. Όταν λοιπόν θα δούμε ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν στο φυσικό του περιβάλλον, στο Αφγανιστάν θα δούμε λοιπόν ότι επάνω είναι γυμνό και σκληρή η τρίχα, το ίδιο συμβαίνει και με την ουρά, και εδώ μπροστά λοιπόν δεν έχει τρίχωμα. Ωραία, πάμε τώρα να δω αν κατάλαβα καλά. Ξεκινάει στο Αφγανιστάν. Έτσι, ως λαγωνικό και ξαφνικά βρίσκεται είναι στα χέρια... Είναι λαγωνικός λοιπόν όρασης, το οποίο σημαίνει ότι δεν είναι ένας κλασικός σκύλος, δηλαδή όταν κάποιος έχει στο μυαλό του ένα λαγωνικό, έχει στο μυαλό του τα κλασικά λαγωνικά, που μυρίζει για να βρει το θύραμά του κτλ. Αυτή λοιπόν είναι λαγωνική όραση, το οποίο σημαίνει ότι θα κυνηγήσει με το μάτι, θα δει το θύραμα και θα το κυνηγήσει έτσι. Από μύτη δεν έχουμε... Λίγα πράγματα. Λίγα πράγματα. Γι' αυτό λοιπόν δεν είναι και πολύ καλή στο να κυνηγάει σε πυκνό χόρτο κτλ. Δηλαδή στις στέπες του Αφγανιστάν είναι καλύτερο. Θέλει ξερό μέρος και πεδιάδα, ας πούμε. Τι για να κυνηγάει. Μπορεί να κυνηγήσει από γαζέλες, γιατί είναι αρκετά γρήγορο, δηλαδή θα φτάσει στα 60 χιλιόμετρα την ώρα. Και το πιο ωραίο δεν είναι η ταχύτητα με την οποία θα τρέχει ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν. Το πιο εντυπωσιακό είναι ότι θα στρίβει και με την ίδια ταχύτητα. Έχει τεράστιες πατούσες. Οι πατούσες του είναι. Βίτα, έλα πάνω. Να την ανεβάσουμε πάνω. Έλα. Βίτα. Χοπ, χοπ, χοπ. Μπράβο. Γκαλίτσα. Θέλουμε να τριφτούμε. Ναι, θέλουμε να τριφτεί. Ναι. Έχει λοιπόν δυσανάλογες πατούσες με το μέγεθός της. Οι πατούσες της είναι τεράστιες, ιδίως οι μπροστινές. Mm-hmm. Το οποίο σημαίνει λοιπόν ότι έχει πολύ καλή πέδηση κάτω και στρίβει με την ίδια ταχύτητα με την οποία τρέχει. Νομίζω ότι είναι λίγα σκυλιά τα οποία μπορούν να φτάσουν με τέτοιες ταχύτητες. Όχι να φτάσουν μόνο τέτοιες ταχύτητες, γιατί ας πούμε και ένα greyhound θα φτάσει μεγαλύτερη ταχύτητα ίσως από ένα αφγανικό, αλλά δεν μπορεί να στρίψει. Δηλαδή στη στροφή θα κόψει. Αυτή δεν κόβει ποτέ ταχύτητα στη στροφή. Και ξαφνικά λοιπόν από το Αφγανιστάν βρίσκεται στην Αγγλία, ναι, στο βρίσκεται βασιλιά της ακριβώς. Αγγλίας. Κάποιος λοιπόν πρόξενος φέρνει το σκύλο δώρο στο βασιλιά εκεί, ας πούμε, το 1908. Όπου σιγά σιγά τους άρεσε ο χαρακτήρας, τους άρεσε η εμφάνιση, αρχίσαν να περιποιούνται το τρίχωμα και είδαν ότι αυτό το τρίχωμα μακραίνει. Δεν ήταν αυτό το τζιβιασμένο βρώμικο. Ναι, οπότε άρχισε πλέον να χάνει το ρόλο του κυνηγού και να παίρνει το ρόλο του πιο πρεστίζ, ας πούμε, του ωραίου συντρόφου μέσα στο σπίτι. Που υποθέτω είναι και μια ένδειξη πλούτου εκείνη ναι, την εποχή. Ναι, έτσι, ναι. Ένα τόσο φαντασμαγωρικός που για να συντηρηθεί θέλει αρκετή δουλειά το τρίχωμα. Οπότε λοιπόν αρχίζει να παίρνει αυτή τη μορφή ο σκύλος. Βέβαια με κάθε ευκαιρία υποθέτω. Σαφέστατα. Το ένστικτο υπάρχει, είναι δυνατό, είναι έντονο και με κάθε ευκαιρία θα κυνηγήσει. Οτιδήποτε κινείται. Βέβαια μπορεί να είναι, το οτιδήποτε κινείται, μπορεί να είναι από ένα τηλεκατευθυνόμενο αυτοκινητάκι, το οποίο θα κινείται γρήγορα, μέχρι ένα παιδί, ένα μικρότερο ζώο. Άρα λοιπόν θέλει λίγο δυνατό χέρι ένας λαγωνικός στο Αφγανιστάν, για να καταλάβει τι μπορεί να κυνηγάει και τι δεν μπορεί να κυνηγάει. Ανθρωποκεντρικό. Καθόλου. Δεν τον απασχολείς. Ναι, δηλαδή βέβαια θα πω ότι με τους ανθρώπους του είναι τρυφερό, είναι συναισθηματικό και έχει πολύ χιούμορ. Γιατί δείχνει να ποντάρει σε σένα. Ναι. Με τους ανθρώπους του, ναι. Αν την δεις, ας πούμε, στον δρόμο όμως να περπατάει και τις μιλήσεις, δεν θα γυρίσει καν να σε κοιτάξει. Ναι, όπως και εμένα, με αγνοεί παντελώς. Θα σε αγνοήσει. Απλά με ανέχετε. Ναι. Δεν είναι αντικοινωνική, αλλά δεν την απασχολείς κιόλας ιδιαίτερα. Δεν είναι απαραίτητο να σε γνωρίσει για εκείνη. Έχει πολύ κλειστό κύκλο
ανθρώπων. Φαίνονταν ακόμα και την ώρα που τη χάιδευα, δεν έκανε μια κίνηση παραπάνω για να με ενθάρρυνει. Όχι. Ήταν οκ, εντάξει, χάιδεψε με, γιατί το αξίζω, ας πούμε, ακριβώς. Αλλά από εκεί και πέρα. ως εκεί το αξίζω. Ωραία. Αλλά ως εκεί. Βέβαια, στους ανθρώπους τους είναι τρυφεροί, έχουν πολύ χιούμορ. Πρέπει να το λέω συνέχεια. Για πες το μου αυτό, τι χιούμορ. Πρέπει να το λέω συνέχεια. Δηλαδή τα πράγματα που κάνουν, αν είσαι, δηλαδή πολλοί καινούργιοι ιδιοκτήτες μου λένε «Αχ, μου έκλεψε μία γλυκοπατάτα, ξέρω εγώ, και την σκέπασε με τα πόδια του, το έπαιζε ανέμελος μέχρι που γύρισα την πλάτη για να φάει τη γλυκοπατάτα». Αν δεν έχεις λίγο χιούμορ, θα εκνευριστείς με αυτό. Ναι. Να σου πω, άρα υψηλή ευφυΐα, έστω και αν δεν είναι ανθρωποκεντρική. Ναι. Είναι υψηλής ευφυΐας, αλλά απλά δεν έχουν υψηλό αυτό του να σε ευχαριστήσουν. Είναι έξυπνα. Πάμε προς γάτα δηλαδή. Ακριβώς. Ε? Άρα λοιπόν ένας λαγωνικός στο Αφγανιστάν είναι 25% γάτα, 25% άλογο, 25% άνθρωπος και 25% σκύλος. Άρα το σκυλίσιο του κομμάτι είναι τελευταίο. Ωραία. Το βλέμμα τους είναι σχεδόν ανθρώπινο. Δηλαδή όταν σε κοιτάνε, δεν σου θυμίζει σκύλο το μάτι τους. Είναι ανθρώπινο. Είναι όλο το καλούπι βέβαια που σε πηγαίνει στο... Ναι, σαν μικρές κυρίες. Τώρα μας έχει γυρίσει την πλάτη. Τι θέλεις και έτσι. Ναι. Τι φωνάζετε τώρα, τι είναι αυτό το... Εγώ νίσταζα και τα λοιπά, ναι. Ναι. Εβιτάκι, θα έχεις το μυαλό σου εδώ πέρα να κάνω μια συνέντευξη, παιδί μου. Τίποτα, καμία κίνηση που σταμένα. Εβιτά! Σε κοιτάει. Με κοίταξε. Σε κοιτάει. Με κοίταξε. Απλά με το απλά, ναι. Ξέρει το όνομά τη. Ωραία, πάμε χαρακτήρας γενικά. Χαρακτήρας γενικά. Αυτό είναι πολύ γατήσιος. Είναι πάρα πολύ έξυπνα, αλλά έχουν πολύ μικρό αυτό για να σε ικανοποιήσουν. Mm-hmm. Άρα λοιπόν θεωρούνται δύσκολα στην εκπαίδευση και είναι δύσκολα και για νέους ιδιοκτήτες. Mm-hmm. Και βέβαια να πούμε ότι επειδή ακριβώς ο αριθμός τους είναι λίγος, δεν υπάρχει και εμπειρία από εκπαιδευτές. Αυτό από είναι Ναι, δεν υπάρχει, όντως. Mm-hmm. Και ένα αφγανικό, ας πούμε, δεν μπορούσε να το. Καταρχήν να πούμε ότι έχουν μικρή αντοχή στον πόνο. Mm-hmm. Διότι έχουν μικρό ποσοστό λίπους. Άρα λοιπόν, αν την τσιμπήσεις ή την πιέσεις, αυτό που θα καταφέρεις είναι να ουρλιάζει πάνω σε αυτό που θα την πιέσεις, αυτό θα την τσιμπήσεις, χωρίς να καταλαβαίνει τι της λες. Ακόμα γιατί την έχει τρελάνει, ακόμα και είναι μικρό. Γιατί την έχει τρελάνει ο πόνος. Mm-hmm. Δηλαδή έχουν πολύ μικρή αντοχή σε πόνο. Λίγο να την τραβήξω έτσι θα μας τσιρίξει τώρα. Mm-hmm. Άρα θέλει μια πολύ ήπια προσέγγιση στον τρόπο που θα εκπαιδευτεί. Mm-hmm. Τώρα βέβαια ξεκινάει όλο αυτό το θετικό με την εκπαίδευση στην Ελλάδα, οπότε πιστεύω ότι θα έχουμε καλύτερους τρόπους εκπαιδευτικούς. Θα μου επιτρέψεις βέβαια σε αυτό το σημείο να πω, έχοντας εκπαιδεύσει και ένα από τα σκυλιά σου. Ναι. Ότι υπάρχει και η στιγμή που τα χέρια σου πρέπει να σταθούν σταθερά. Έτσι, δηλαδή ξέρεις ότι έχω εκπαιδεύσει με θετικό τρόπο το σκύλο, αλλά κάποια στιγμή τα χέρια σου πρέπει να είναι σταθερά, γιατί είναι και ένας πολύ δυνατός σκύλος. Αυτό ακριβώς, επειδή έχει πολύ δυνατά πόδια, πολύ μεγάλες πατούσες, όταν θα πιάσει κάτω, έπιασε κάτω και τραβάει πάρα πολύ δυνατά κτλ. Το θέμα δεν είναι αυτό, σαφώς και έχεις δίκιο. Το θέμα είναι να μην χρησιμοποιούμε δυνατό χέρι ασκόπος. Δηλαδή να μην χρησιμοποιήσουμε ένα δυνατό χέρι. Διορθωτικά, να μην πας να σκάσεις ένα τράβημα. Ακριβώς. Γιατί να τους. Δηλαδή, πιο παλιά είχα μία έτσι, ας πω, φίλη παύλα εκπαιδεύτρια που είχαμε δοκιμάσει, ας πούμε, στην πρώτη σκύλα. Της έβαλε ένα, έτσι, αν επιτρέπετε να το πω, ένα πνιχτάκι νάιλον για τις απλές εντολές. Ναι. Και κάθε φορά λοιπόν που η σκύλα παράκουε, την κρέμαγε στον αέρα με το πνιχτάκι των άιλων. Δεν πάθαινες εγκεφαλικό. Καλά, όχι. Μετά έπαθα. Στην αρχή ήμουνα και εγώ λίγο. Ναι. Μήπως έτσι πρέπει να γίνονται τα πράγματα. Τώρα μιλάμε στην αρχή σου αυτά. Ναι, πριν 20 χρόνια σου λέω. Πριν 20 χρόνια εντάξει, η μέθοδη ήταν. Ναι, ρε παιδί μου. Εντάξει, ξέρω πολύ. Ναι. Αλλά πριν από 20 χρόνια, ας πούμε, είχε συμβεί αυτό. Δεν ήξερες. Το αποτέλεσμα ήταν να έχω μια σκύλα που είχε σπάσει ο χαρακτήρας της. Δηλαδή αυτό το περήφανο το αλαζονικό που βλέπουμε και που περιγράφουμε ότι έχει το αφγανικό δεν υπήρχε. Mm-hmm. Και φυσικά μετά, ας πούμε, όταν συνειδητοποίησα τι γινόταν, εντάξει, ήταν αργά. Δηλαδή είχε. Είχε γίνει ζημιά. Έχεις γεμίσει. Αυτό το ζεις κάθε μέρα έτσι με τα ρούχα σου. Τώρα όχι. Κανονικά ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν δεν μαδάει. Το θέμα είναι το εξής, ότι αυτή είναι μετά από ίστρο. Mm-hmm. Έχουμε λίγο ψευδοκίηση, λίγο αυτό. Οπότε οι θηλυκές όταν είναι σε αυτή τη φάση χάνουν τρίχωμα. Άρα γι' αυτό λοιπόν έχουμε λίγο παραπάνω τρίχα. Με τους άλλους σκύλους πώς είναι. Αδιάφοροι κυρίως.
Δεν θέλουν να τους τσιγκλήσουν όμως, έτσι. Όχι, δεν το καβαλά στο αφγανικό. Όχι, όχι, όχι. Θέλει την ησυχία της. Θέλει την ησυχία της. Mm-hmm. Θα γίνει αρκετά. Θα βάλει τα όρια της. Για να το πω. Μπορούμε να το δούμε επιθετικό αυτό, γιατί ξέρεις, φαίνεται σαν μια όμορφη, σαν ναι, λίγη πλάκη, έτσι. Φαίνεται σαν μια όμορφη. Δεν είναι, ναι, ναι, ναι. Mm-hmm. Μπορεί να γίνει επιθετικό, βέβαια. Καταρχήν, μπορεί να γίνει επιθετικό και με άλλους σκύλους όταν θα την ενοχλούν. Δηλαδή, Εβίτα, ας πούμε, αν κάποιος αρσενικός προσπαθεί συνέχεια να την κυριαρχήσει, να την καβαλήσει κάποια άλλη θηλυκιά, σαφώς θα υπερασπιστεί τον εαυτό της, θα βάλει τα όρια της. Όταν λοιπόν ο άλλος σκύλος δεν θα καταλάβει ποια είναι τα όρια, θα δούμε την Εβίτα διαφορετική. Ωραία, εδώ θέλω να σε ρωτήσω, είναι δυναμική η αντίδραση? Γιατί στο ξαναλέω, βλέπουμε ένα σκύλο ντελικάτο και αυτό το πράγμα δεν το ξέρουν πολύ. Ναι, ναι, δυστυχώς η αντίδραση θα είναι δυναμική. Και δεν θα την περιμένεις, mm-hmm. ακριβώς γιατί βλέπεις αυτό το οποίο είναι ντελικάτο. Δεν θα καταλάβεις πότε θα πιάσει τον άλλο σκύλο από το λαιμό και θα τον έχει κάτω. Δεν θα έρθει γρήγορα και τα λοιπά. Όχι, είναι ατάκα. Είναι προειδοποίητο. Και γι' αυτό και συνήθως αυτά τα σκυλιά, ας πούμε, έχουμε δει στο εξωτερικό να τα εκπαιδεύουν ακόμα και για σωματοφυλακή. Mm-hmm. Όμως αυτό είναι το κακό, ότι δεν είναι προβλέψιμα. Άρα δεν θα σε προειδοποιήσει πότε θα κάνει την επίθεση και δεν είναι και 100% ελεγχόμενα. Άρα αν εσύ το μάθεις, δηλαδή δεν θα πάει στο μανίκι, θα πάει κατευθείαν εκεί. Ή δεν θα σταματήσει και θα γαυγίζει κάποιον που δεν κινείται πια. Θα τον αρπάξει. Θα τον αρπάξει και. Ναι, ναι, ναι. Ναι, ναι, οπότε ναι. Δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα πλήρη σωματοφύλακα που τον ελέγχει. Δεν υπάρχει 100% έλεγχος. Mm-hmm. Οπότε καλύτερα να αφήσουμε αυτά του είδους τα αθλήματα. Πες μου εκπαιδευτικά γι' αυτό. Είναι δύσκολο να φτάσει ένα αφγανικό σε ένα σημείο που να είναι πλήρως ελεγχόμενο, ας πούμε να το αφήνεις ελεύθερο σε ένα οικόπεδο και να θεωρείς ότι το έχεις. Το οικόπεδο είναι μη περιφραγμένο. Μη περιφραγμένο, ναι. Ναι, ναι, δεν θα το κάνουμε ποτέ. Καταρχήν απαγορεύεται από τον νόμο, αλλά λέω λοιπόν, ναι, έστω λοιπόν, ναι, σε ένα μη περιφραγμένο χώρο εγώ δεν θα είχα ποτέ 100% εμπιστοσύνη. Γιατί ένα πουλί φτάνει για να... Ακριβώς, ένα πουλί, μία ουρά γάτας που θα περάσει ή κάτι το οποίο θα κινηθεί γρήγορα, mm-hmm. Είναι αρκετό για να σου σπάσει όλη την υπακοή του. Δυστυχώς. Μάλιστα. Άρα πάντα σε λουρί και αν θέλουμε να το αφήσουμε ελεύθερο σε κλειστούς περιφραγμένους χώρους. Παιδιά. Παιδιά, λοιπόν, αν υπάρχει σεβασμός στο σκύλο, δεν έχει κανένα πρόβλημα με τα παιδιά. Mm-hmm. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι δεν έχει διαφορά. Όπως είναι οποιοδήποτε άλλο σκύλο, είναι και ένα λαγωνικό του Αφγανιστάν. Mm-hmm. Με τα παιδιά. Επειδή φαίνεται λίγο πιο απόμακρο όμως το λέω. Ναι. Δεν είναι το σκυλί που θα πάρεις για τα παιδιά σου για να μεγαλώσει τα παιδιά σου. Όχι, όχι. Δεν είναι ένα λάμπραντορ το οποίο mm-hmm. θα σου φέρει τον μπαλάκι για να παίξει και θα έχει ένα μεγάλο interaction με την οικογένεια. Αυτή θα είναι η Μπάρμπι που θα είναι εκεί, θα σε παρακολουθεί, θα έρθει να τη χαϊδέψει όταν. Θα παίξει λίγο όταν θελήσει εκείνη και όσο θελήσει εκείνη. Μετά, ό,τι και να κάνεις εσύ. Πες μου τώρα, γιατί μου είπες για αυτό το κομμάτι του πόνου. Αυτό, αν το βάλουμε μαζί με τα παιδιά, σημαίνει ότι αν έχουμε κάτι εντόνο από το παιδί το οποίο θα προκαλέσει εύκολα πόνο, μπορεί να υπάρχει μια αντίδραση. Δεν έχω δει τόσο έντονες αντιδράσεις σε ανθρώπους. Δηλαδή, εμένα, ας πούμε, που τους πονάω αρκετές φορές και με το τρίχωμα και αυτά πολλές φορές. Να το ξεκαθαρίσουμε, εννοείς για το βούρτσισμα και τα λοιπά. Ναι. Θα έχει κάποια τζίβα. Μην νομίζει κανένας ότι. Όχι, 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 ότι κακοποιούμε τα σκυλιά. Ναι. Όχι. Δηλαδή, καμιά φορά που θα τύχει να τραβήξω λίγο παραπάνω σε κάποιες ευαίσθητες περιοχές, η Εβίτα, ας πούμε, θα δείξει δυσαρέσκεια γυρίζοντας, θα ανοίξει το στόμα, θα μου πιάσει το χέρι χωρίς να κάνει ζημιά και θα σου πει σταμάτα. Εδώ, όπα. Δεν έχω δει. Να κάνει μεγαλύτερη, δηλαδή να έχει πιο έντονη αντίδραση σε άνθρωπο. Από εκεί και πέρα, ένα σκύλος είναι πάντα ένα σκύλος και δεν μπορούμε να έχουμε 100% εμπιστοσύνη να το αφήνουμε ποτέ το μόνο του με ένα παιδί, ας πούμε. Έτσι ακριβώς. Σε μικρή ηλικία κτλ. Έτσι ακριβώς. Και επιμένω ότι παρά το γεγονός ότι φαίνεται ένα delicatessen σκύλος, ένα σκύλος που είναι δυναμικός. Είναι πάρα πολύ δυναμικός. Είναι δυναμικός και κάνει εκρήξεις τις οποίες δεν τις περιμένεις. Και να πω και κάτι άλλο. Επειδή είπες για περιφραγμένο χώρο, θέλω να μου πεις ακριβώς το ύψος της περίφραξης. Ναι. Γιατί αυτό είναι ένα άλλο θέμα μετά με τους Αφγανούς, έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι. Υπάρχουν αφγανικά τα οποία έχουν πολύ καλό επιτόπιο. Καταρχήν, γενικά η φυλή έχει καλό επιτόπιο άλμα, μπορεί να φτάσει στα 2 μέτρα. Εντάξει. Αν έχει κίνητρο λοιπόν να το κάνει. Και πάρει και φόρα. Και πάρει και φόρα, το
το 2 μέτρα είμαι, το έχουμε, το έχουμε. Αυτή πηδάει πάρα πολύ ψηλά, είναι εντυπωσιακό γιατί εμείς μένουμε δίπλα σε σχολείο και έχω τραβήξει περίφραξη μέσα στην περίφραξη για να μην ενοχλούμε τα παιδιά του σχολείου. Οπότε περνάνε τα παιδιά του σχολείου και την κάνουν χάζη γιατί αυτή πηδάει, ας πούμε, απάνω να δει τα παιδιά που περνάνε. Ναι. Και πηδάει όλο το φράχτη και βγαίνει, ας πούμε, επάνω από το φράχτη. Ναι. Οπότε τα παιδιά την κάνουν χάζη. Έχουν καλό επιτόπιο. Έχουν άλμα. Τρομερό, τρομερό άλμα. Εάν θέλει, ναι. Συνήθως βέβαια. Είναι ικανό και ένα τόσο μικρό φραχτάκι να τα κρατήσει. Δηλαδή, αν υπάρχει το όριο στο μυαλό τους, δεν θα το περάσουν ποτέ. Άρα υπάρχει ένα κομμάτι εκπαίδευσης που μπορείς σε αυτό να δουλέψεις μέσα στο μυαλό του σκύλου. Ναι, κυρίως στο σπίτι τους και στο χώρο τους, σαφώς και μπαίνουν όρια. Εγώ πιο παλιά σπίτια, ας πούμε, είχαμε αυτά τα πορτάκια του Τζάμπο. Δεν τα πέρασε ποτέ κανείς. Υποθέτω ότι πάρα πολλές φορές έχεις έρθει σε κόντρα με εκπαιδευτές. Ακριβώς γιατί δεν υπάρχει πολλή γνώση. Για να σου πω την αλήθεια, ξέρεις, όχι. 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 Με μένα δεν ήρθες. Όχι. Εντάξει, το ξεκαθαρίζω. Όχι. Όχι, δεν έχω έρθει σε κόντρα με εκπαιδευτές. Σ' ακούνε. Δεν έχουμε μεγάλη εμπειρία από εκπαιδευτές. Mm-hmm. Δεν έχει χρειαστεί. Δεν έχει χρειαστεί. Mm-hmm. Δηλαδή είναι πολύ λίγες οι φορές που έχει τύχει να χρειαστούμε εκπαίδευση για κάποιο από τα σκυλιά που έχω δώσει. Mm-hmm. Και επειδή ο εκτροφέας της πρώτης μου της σκύλας, αν τώρα να μην μπούμε ονόματα, mm-hmm. ήταν ο ίδιος εκπαιδευτής και είχε εκείνος εμπειρία από αυγανικά. Μπορείς να πεις όνομα, ναι, λες ο Γιώργος ο Κωστόπουλος, λοιπόν. Ωραία. Και κριτής στο... Και κριτής της, του ΚΟΕ και διευθυντής κριτής και εκτροφέας λαγωνικών του Αφγανιστάν. Αυτό και στο Μελίπεδ πιο παλιά, τώρα έχει κάμελες. Και στο Σύλλογο Εκπαιδευτών. Και στη Φιλοζωική. Ωραία. Είναι πολύ γνωστός ο Γιώργος. Δεν έχει εδώ πέρα, δεν μπλοκάρουμε οι συναδέλφους. Ναι, εντάξει, και το τηλέφωνο τι λέμε μας. Οπότε, όποτε είχε τύχει, ας πούμε, κάποιο θέμα, είχα απευθυνθεί πάντα στο Γιώργο, ο οποίος είχε γνώση ήδη της φυλής, γιατί ο ίδιος είχε εκπαιδεύσει τα δικά του ζώα. Ο οποίος είναι ο θετικός του θετικού, έτσι. Ναι. Εντάξει, ναι, ίσως ναι, από τους πρώτους θετικούς που είχαμε στην Ελλάδα. Ναι. Οπότε δεν είχε τύχει, να σου πω την αλήθεια, να έχω εμπειρία. Εσύ ήσουν ο πρώτος έτσι που απευθύνθηκα εκτός από τον Γιώργο που έστειλα κάποιο δικό μου σκύλο εκτροφής για να εκπαιδευτεί. Και σ' άκουσα ταπεινά. Έτσι, κανένα παράπονο και νομίζω αυτό, ότι το αποτέλεσμα δικαίωσε και εμένα και σένα. Ναι, δεν το συζητάω. Ναι. Σχολείο μεγάλο. Καταρχήν, πάντα ένα σκύλος ο οποίος έχει αυτό το γατίσιο μέσα του είναι μεγάλο σχολείο γιατί πρέπει να προσεγγίσει τις δύο φύσεις ταυτόχρονα. Ακριβώς. Πάμε τώρα στο ποιος είναι ο τέλειος ιδιοκτήτης. Το ιδιοκτήτης δεν μου αρέσει. Ο τέλειος κηδεμόνας αυτού του σκύλου. Ναι. Αυτό έτσι είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Καταρχήν υποθέτω ότι είναι κάποιος που έχει τακτοποιημένο το δωμάτιό του, γιατί αν είναι κάποιος ο οποίος είναι χύμα στο κύμα... Θα κλέβει τα πράγματα από εδώ. Ναι. Ο κόσμος ξεχνάει και μπερδεύει το λαγωνικό του Αφγανιστάν και νομίζει αυτό που είπες εσύ πριν, ότι είναι μια κούκλα, όπως βλέπουμε την Εβίτα εδώ, η οποία κοιμάται, γιατί μας βαριέται, και ξεχνάει λοιπόν ότι είναι ένας αθλητικός σκύλος, ο οποίος έχει μεγάλες ανάγκες εκτόνωσης, mm-hmm. κυρίως σαν κουτάβι. Mm-hmm. Δηλαδή, ένα κουτάβι λαγωνικό του Αφγανιστάν είναι από τα χειρότερα κουτάβια που μπορεί να έχει κάποιος, γιατί έχει μεγάλα επίπεδα. Είναι πράγματι σαν γαζέλα. Ναι. Δηλαδή, δεν πιάνεται από πουθενά. Είναι, mm-hmm. Μέχρι να πάει 1,5 έτους, ο σκύλος έχει μεγάλα πραγματικά επίπεδα ενέργειας, τα οποία πρέπει να σεβαστούμε και πρέπει να δώσουμε στο σκύλο εκτόνωση. Αν δεν δώσουμε λοιπόν στο σκύλο εκτόνωση, όλο αυτό που συσσωρεύεται θα γίνει κάποια καταστροφικό. Ναι. Καταστροφικό για εκείνον, καταστροφικό. Άρα, για το σπίτι μας. Αρχικά μιλάμε για έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ενεργητικός. Ακριβώς. Ωραία. Ακριβώς. Δεύτερον, υποθέτω, μιλάμε για έναν άνθρωπο που οικονομικά... Δεν είναι ακριβώς συντήρητος σκύλος. Όχι, χρειάζεται πολλά χρήματα. Όχι, δεν είναι ακριβώς συντήρητος σκύλος. Είναι ένας σκύλος καταρχήν που παρόλο το μεγάλο του μέγεθος είναι λιτοδίαιτος. Ναι. Αλλά χρειάζεται όμως τον καλοπισμό του σε τακτά χρονικά. Δεν χρειάζεται να είναι επαγγελματικός ο καλοπισμός του. Δηλαδή ένας σκύλος. Βεβαίως. Ένας σκύλος ο οποίος είναι κατοικίδιο και δεν έχει τις ιδιαίτερες απαιτήσεις που έχει η Εβίτα, ας πούμε, η οποία είναι εκθεσιακή. Mm-hmm. Είναι πολύ εύκολο να τον συντηρήσει αν είσαι συνεπής. Mm-hmm. Δηλαδή, όπως θα συντηρήσουμε. Ξέρω εγώ,
τι να πω, κάποια μικρόσωμη φυλή με τρίχωμα, έτσι θα συντηρηθεί και αυτό. Πρέπει να σου αρέσει να τον βουρτσίσεις. Εγώ θεωρώ το βουρτσισμά της χαλαρωτικό. Δεν το βλέπω αγκαρία. Mm-hmm. Όταν θα έρθει η ώρα να κάνει μπάνιο και να τη βουρτσίσω, δηλαδή περιμένω πώς και πώς να δω αυτό το αποτέλεσμα το οποίο με ικανοποιεί. Χαλαρώνω όταν τη βουρτσίζω. Άρα πρέπει να αρέσει να το κάνεις. Ανθρωποκεντρικός δεν είναι. Κάποιος ο οποίος δουλεύει 9 ώρες την ημέρα μπορεί να έχει αυγανικό. Δεν μπορεί να έχει κανένα σκύλο αυτός που δουλεύει 9 ώρες την ημέρα. Σωστά, αλλά με αυτό εννοώ καταλαβαίνεις ναι, ναι, ναι. Το πόσο ανεκτικό είναι. Λοιπόν, ναι, μπορεί να έχει ένα λαγωνικό το Αφγανιστάν, όχι όμως κουτάβι. Mm-hmm. Δηλαδή η Εβίτα που είναι ένα σκύλος ενήλικος μπορεί να είναι 9 ώρες την ημέρα και να κοιμάται 9 ώρες την ημέρα. Δεν απασχολεί ιδιαίτερα. Δεν είναι ανθρωποκεντρική. Ναι, δεν την απασχολεί ιδιαίτερα. Όμως, εφόσον θα γυρίσεις από το σπίτι, από τη δουλειά, θα πρέπει να τη βγάλεις την αντίστοιχη ώρα εκτόνωσης. Mm-hmm. Όπως θα πρέπει να βγει κάθε σκύλος. Mm-hmm. Και ένα κουτάβι, βέβαια, επειδή το πες, θα ήταν καταστροφικό, είναι καταστροφικό για το χαρακτήρα του να το αφήνεις τόσες ώρες. Και το πηγαίνεις, αυτό το μη ανθρωποκεντρισμό, το πηγαίνεις πια στα άκρα. Και πλέον είναι ένα σκύλος αδιάφορο. Βέβαια, εντάξει, ναι, μπορεί να γίνει αδιάφορο. Εντελώς αδιάφορο και εντελώς αυτόνομο πια. Mm-hmm. Δηλαδή να δρά μόνος του ο σκύλος. Οπότε... Ωραία. Σκιαγράφησε μου όμως, προτιμάς γυναίκες ή άντρες? Προτιμάω τους αρσενικούς. Προτιμάς άντρες και δαιμόνες, έτσι. Α, νόμιζα στις σκύλους. Α, όχι, δεν κατάλαβα. Νόμιζα αρσενικούς ή θηλυκά στα σκυλιά. Προτιμάς και δαιμόνες, άντρες ή γυναίκες. Δεν έχω θέμα. Δεν έχω θέμα. Οικογένειες ή εργένειες? Πάλι δεν έχω θέμα. Εξαρτάται την οικογένεια. Mm-hmm. Δηλαδή, αν μιλάμε ότι μια οικογένεια η οποία θα έχει παιδάκι ενός ή δύο ετών, θα το αποφύγω. Mm-hmm. Προτιμώ μεγάλα παιδιά. Ναι. Προτιμώ μεγάλα παιδιά. Αν σου έρθει κάποιος που βλέπεις ότι όλο το μυαλό του είναι στημένο στην επίδειξη του σκύλου. Γιατί καλός κακός, άμα βγεις με αυγανικό έξω, μαζεύονται ουρές, έτσι. Μου έχει συμβεί και έχω πέσει το τρυπάκι να τον δώσω και το έχω μετανιώσει. Δεν θα το ξανά κάνω τώρα. Δεν θα το ξανά κάνω. Το λέω και με την έννοια ότι ξέρω ότι τους κυνηγάς. Ναι, ναι, το έχω κάνει στο παρελθόν. Το έχω κάνει στο παρελθόν. Έχω δώσει σκύλο που με μπέρδεψε, ας πούμε, ο ιδιοκτήτης. Τελικά ήταν αυτό. Ήθελε ένα σκύλο για επίδειξη. Δηλαδή έβγαινε, ας πούμε, το σκύλο για να θαυμάσουν το σκύλο. Και αδιαφορώντας για τις ανάγκες ενός σκύλου, που φτάσαμε, ας πούμε, να δω το σκύλο 2 ετών και να τον δώσουμε να σέρνει τα πίσω πόδια του από την γυμνασιά. Σερνόταν ένα σκύλο 2 ετών που έπρεπε να είναι τσίτα τα γκάζια. Λοιπόν, οπότε το έχω κάνει το λάθος. Όλοι κάνουμε λάθη. Έτσι. Δηλαδή, θέλω να πω, οι εκτροφείς, δυστυχώς κάνουμε λάθη. Το έχω κάνει το λάθος. Τώρα είμαι πιο προσεκτική. Άρα δεν θα δω. Δηλαδή, προσπαθώ. Ναι, κάνω ένα ψυχογράφημα. Αν δω ότι το θέλει μόνο προς τα εκεί, μόνο για την εξωτερική του εμφάνιση, δεν θα τον δώσω. Να σε ρωτήσω λοιπόν κάτι ακόμα όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Σε παίρνω τηλέφωνο. Και η πρώτη μου ερώτηση είναι πόσο κάνει. Είναι κλασική. Δηλαδή όλοι παίρνουν τηλέφωνο σε όλες τις εκτροφές και η ερώτηση είναι πόσο κάνει. Ναι. Η απάντηση είναι η εξής. Θα ασχοληθείς μαζί μου? Δεν απορρίπτω ανθρώπους, γιατί πολλές φορές σου είπα, έχω κάνει λάθη και είμαι πια της άποψης ότι δεν θα απορρίψω κανέναν μέχρι να αξίζει να απορριφθεί. Ναι, ναι. Ναι, θα τον γνωρίσω. Θα σου πω λοιπόν, θέλεις να το συζητήσουμε από κοντά, θέλεις να έρθεις να δεις τη μέλουσα μαμά και τον μπαμπά, να σου πω για το χαρακτήρα, να σου στείλω κάποια πράγματα να διαβάσεις. Αν σε πω λοιπόν πρόθυμο ότι θέλεις να γνωρίσεις τη φίλη, θέλεις να τα δεις όλα αυτά, τότε λοιπόν το οικονομικό δεν είναι αυτό που θα καθορίσει τη σχέση μας. Mm-hmm. Πες μου τώρα, φτάσαμε εδώ και είναι η ερώτηση που οι περισσότεροι αποφεύγουν, έτσι. Mm. Πόσο κοστίζει? Όσο ένας, οποιοσδήποτε, καθαρόαιμος, εκτροφικός σκύλος με το παντιγκρί του. Δηλαδή μιλάμε για μια απόκληση από 800 μέχρι 1500 ευρώ. Ακριβώς. Ε? Ακριβώς. Το σέβομαι καταρχήν αυτό που λες, γιατί δεν είναι και πολλά στην Ελλάδα. Ναι, δεν έχει σημασία. Θα μπορούσες δηλαδή να λειτουργείς τελείως διαφορετικά. Ναι. Κοίταξε, ο κάθε ένας εκτροφέας έχει διαφορετικούς στόχους. Εγώ λοιπόν είμαι της άποψης happy dogs for happy people. Άρα λοιπόν, αν θεωρήσω ότι με σένα θα περάσει καλά και θα είναι αυτό, happy dog, και θα είσαι happy με αυτό που θα έχεις πάρει, τότε λοιπόν το οικονομικό δεν θα καθορίσει τη σχέση μας. Εντυπωσιακό. Δεν ζούμε από τα σκυλιά μας,
Ζούμε αυτό για κόσμος, τα σκυλιά ναι, μας, έχουμε κανονικές δουλειές. Πολλοί κόσμοι δεν το ξέρει αυτό. Νομίζω ότι ο εκτροφέας είναι μια δουλειά η οποία μπορεί να αποφέρει χρήματα για να ζεις μόνο από αυτό. Θα μπορούσε ίσως αν σε κάποιες... Αν 50 σκυλιά. Ναι, ναι, θα μπορούσε ίσως. Ναι. Ναι. Δεν ζούμε από τα σκυλιά μας. Ζούμε για τα σκυλιά μας, αυτό. Έχουμε κανονικές δουλειές οι οποίες χρηματοδοτούν τα σκυλιά, τα σκυλιά μας. Ρε Βίτα, ξύπνα λίγο. Ωραία, μπράβο Βίτα. Αυτό, ξύπνα λιγάκι. Ξύπνα, ασχολήσου λίγο μαζί μας. Αυτό, να φανεί το πρόσωπό σου, ρε καλό μου. Άντε, ξύπνα, βαρέθηκες. Άντε. Ωραία. Τώρα δεν μπορείς να το έχεις μπροστά σου και να σου έρχεται ερώτηση. Είναι αδύνατο. Ναι, σε κοιτάζει. Είδες τα μάτια της που είναι ανθρώπινα. Είναι αδύνατο. Γενικά όλο το στήσιμο είναι... Ανθρώπινο. Είναι ανθρώπινο. Ναι, ναι. Δηλαδή, έχεις την εντύπωση ότι θα κάνεις μια, να φτιάξεις καφέ, να κάνεις μια συνομιλία. Έτσι, έτσι. Ωραία, πώς μπλέκεις? Πώς μπλέκω εγώ με τα αυγανικά? Ναι. Τα είχα δει λοιπόν, είχα ένα Yorkshire του πάλι από τότε και είχαμε ξεκινήσει να κατεβαίνουμε σε εκθέσεις και αυτά και ξαφνικά λοιπόν περνάει από μπροστά μου ένας άσπρος σκύλος, όπου ήμουν έτσι. Και λέω, τι είναι αυτό? Τώρα πριν από 20, ας πούμε, 25 χρόνια, ο οποίος πάλι με την τάση και τη μόδα της εποχής, όχι με τόσο πολύ τρίχωμα όσο είναι αυτή, πιο έτσι λίγο τρίχωμα κτλ. Αλλά ήταν ένα πράγμα, έχουν ένα ιδιαίτερο βάδισμα. Mm-hmm. Είναι σαν να χορεύουν. Στον δρόμο λένε ήρθε η χορεύτρια. Mm-hmm. Πάντα, με ό,τι αυγανικό εγώ. Δηλαδή πάντα περπατάει έτσι. Είναι πάντα, πάντα, πάντα. Ότι θα περπατήσει κάποια στιγμή, βαριέστη. Περπατάει ναι, πάντα έτσι. Σαν χορεύτρια. Δηλαδή όποτε βγω με ένα αυγανικό είναι, α, κοίτα μια χορεύτρια. Και είχε αυτό το χορευτικό λοιπόν στο βήμα που λέω, μου κέντρισε το ενδιαφέρον του πώς περπατάει. Και μετά λοιπόν είδα ότι ήταν σλαγωνικός στο Αφγανιστάν, ήταν του Γιώργου του Κωστόπουλου τότε, έτσι. Και από εκεί λοιπόν είδα τη φυλή. Είχα το Yorkshire μου, εγώ ήμουν ικανοποιημένη, δεν σκεφτόμουν τότε για άλλο σκύλο, όπου τον έχασα ξαφνικά 9 ετών και τότε είχα γνωρίσει και τον άντρα μου και είχε τη γέννα ο Γιώργος. Και μου λέει μία φίλη, βρε παιδί μου, μου λέει Γιώργος έκανε εκτροφή τότε ο Γιώργος Κωστόπουλος. Βρε παιδί μου, ξέρω εγώ, να ο Γιώργος έχει γένα, το λέω επειδή σ' άρεσαν και είσαι χωρίς σκύλο, μπα δεν θέλω σκύλο κτλ. Το λέω στον άντρα μου και τώρα τυχαία μου λέει, α, μου αρέσουν λέει και εμένα πάρα πολύ τα λαγωνικά του Αφγανιστάν. Του λέω να την πάρουμε, τη σκύλα. Είχε μία τελευταία φιλικιά. Και έτσι λοιπόν ήρθε η πρώτη μας σκύλα στη ζωή μας. Και κολλήσαμε. Ξεκινήσατε κατευθείαν, κατεβαίνατε σε εκθέσεις. Ναι, mm-hmm. Κατεβήκαμε έτσι σε εκθέσεις με την πρώτη τη σκύλα και μετά ο αρσενικός έρχεται 3 χρόνια μετά την σκύλα. Από τον Γιώργο πάλι. Όχι, ήρθε από την Ισπανία. Πόσο τον πήρατε? Εντάξει, τώρα τι να πούμε, να βάλουμε και τα έξοδα τα μεταφορικά. Όλα, βάλ τα όλα μέσα. Ο σκύλος τύχης αρκετά. Εμείς οι Έλληνες είμαστε και φιλόξενοι, ο εκτροφέας να έρθει εδώ, να τον περιποιηθούμε, ναι, ξέρεις, να τα πάμε τα ψαράκια, τα αυτά. Δεν γλίτωσες, το αντίθετο. Όχι, ο Έλληνας έχει φιλότιμο σε αυτά, ξέρεις. Είχε στοιχήσει. Με ένα ποσό τότε. Όχι, το λέω και σαν δείγμα, γιατί οι περισσότεροι νομίζουν ότι. Όχι, είχε στοιχήσει. Τότε, αν θέλεις λοιπόν να πούμε τιμή, είχε στοιχήσει πάνω από 3.000 ο σκύλος. Έτσι με όλο το πακέτο. Αλλά αποφασίσαμε ότι θέλαμε να μπούμε στην εκτροφή. Δηλαδή πιστεύω ότι τελικά όταν θέλεις να γνωρίσεις λίγο παραπάνω μια φυλή, η εκτροφή είναι και ένας τρόπος να τη γνωρίσεις παραπάνω. Mm-hmm. Και θέλαμε και κάτι πιο εντυπωσιακό τότε για τις εκθέσεις. Η αρσενική, δεν θυμάμαι αν το είπα και πριν, εμένα είναι αγαπημένη, μου αρέσουν καλύτερα από τα φιλικά, είναι πάντα πιο εντυπωσιακή, πιο laid back, πιο έτσι, θεωρητική. Θεωρητική, είπες, με κουβανές. Τι εννοείς θεωρητική? Θεωρητική, ρε παιδί μου, δηλαδή έτσι πιο σωματώδης. Είσαι και καθηγήτρια αγγλικών και βρίσκεις. Ναι. Πιο σωματώδης, πιο έτσι. Okay. Ναι, είδες, ένας θεωρητικός σκύλος. Χωρίς όμως τα θηλυκά να υστερούν σε μέγεθος και τα... Δεν βλέπεις αυτές τις αναλογίες τις πολύ μεγάλες. Όχι, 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 όχι.
Οι θηλυκές μπορεί να έχουν λιγότερο τρίχωμα. Τώρα η Εβίτα είναι μια πρικισμένη θηλυκιά με τρίχωμα, δηλαδή έχει πάρα πολύ τρίχωμα, ας πούμε, για θηλυκιά. Έχει αρρώσει η Εβίτα. Η Εβίτα είναι επιλεκτικά κατεβαίνει σε εκθέσεις, γιατί μετά από τόσα χρόνια γενικώς εμείς είμαστε επιλεκτικοί πια στο που θα κατέβουμε. Mm-hmm. Ναι, είναι πρωταθλήτρια. Ναι, έχει κερδίσει αρκετά. Είναι μια ωραία σκύλα. Ναι, θα γίνει μαμά σε ναι, λίγο. Ναι, θα γίνει μαμά σε λίγο. Θα γίνει μαμά την Άνοιξη. Την Άνοιξη. Γιατί πάει 5 χρονών πια η Εβίτα, οπότε... Ωραία, θα δούμε τώρα... Θα δούμε τα κουτάβια της. Θα δούμε τα κουτάβια της, θα μιλήσουμε κι εμείς, ποτέ δεν ξέρεις. Ναι, ναι, ναι. Μέχρι τι ηλικία φτάνουν το δυσάρεστο. Το δυσάρεστο, ναι. Είναι ένας μεγαλός όμως σκύλος, άρα δεν έχουμε πολλά... Μάλλον έχει πέσει τώρα. Ο μέσος όρος, κάποτε φτάνανε τα 15, τώρα είμαστε από 10 μέχρι 12, μέχρι 13. Ο καρκίνος είναι βαράει. Το νούμερο ένα. Η καρδιά βαράει. Όχι. Όχι. Καρδιακά προβλήματα δεν έχω. Δεν έχω. Δυσπλασίες δύσκολα. Γενικώς θα σου πω ότι επειδή είναι μία φυλή η οποία δεν έχει αλλάξει στο χρόνο. Δεν έχει πειραχτεί δηλαδή, πολύ. Δεν έχει πειραχτεί πολύ. Έχει περιποιηθεί, αλλά δεν έχει... Τι ωραία όπισθεν είναι αυτή. Ναι, ναι. Όπισθεν αλλά βρίσκει πίσω στο... Εβίτα, τι θα κάνεις. Αυτό που έκανα, ναι, πες Εβίτα. Τεντώθηκα. Τεντώθηκα. Λοιπόν, θα σου πω λοιπόν ότι δεν έχουν υπάρξει αλλαγές μέσα στα χρόνια σημαντικές. Θα φύγεις Εβίτα, βαρύθηκες. Ρε εσύ Εβίτα, για... ναι, αλλά προτιμούν να βλέπουν Εβίτα. Εσένα παρά να ακούνε εμάς. Έλα, χοπ, χοπ. Θα πάρθει από σένα, αγκαλιά. Κάντε λίγο χώρο, θα κάτσει πίσω σου. Μπράβο, κοριτσάρα μου. Έλα. Κάτσε λίγο. Θα κάτσει. Βίτα. Είπε όχι. Κατάλαβε. Είδε άμα πει όχι το πείσμα. Εντάξει, έλα. Λοιπόν, δεν έχει αλλοιωθεί μέσα στον χρόνο. Αν δει ένα λαγωνικό, ας πούμε, Αφγανιστάν του 1930 και αυτό, η μόνη διαφορά είναι ότι αυτό είναι πιο περιποιημένο, έτσι, γιατί μάθαμε να το περιποιούμαστε. Ενώ οι άλλες φυλές, αν δεις, ναι, δεν δηλαδή, έχουν καμιά ναι, σχέση ναι, μεταξύ ναι, τους. Ναι. Ναι, ναι, ναι. Αυτή λοιπόν δεν έχει αλλοιωθεί μες στον χρόνο, άρα σαν γενετικά προβλήματα δεν έχει. Mm-hmm. Θα μπορούσαμε ίσως να θέλει να ανέβει στη δικιά σου πολυθρόνα. Δεν θα φαίνεται απλά εκεί. Οπότε γι' αυτό την κρατάω. Έλα, ειδικά, θες από εδώ. Έλα, θες από εδώ. Το καλώδιο hop. Μόνο. Ναι, ναι, προσέχουμε. Έλα, hop. Έλα, μπράβο. Εντάξει. Τέλεια είσαι τώρα. Ωραία. Για πες. Έλα από εδώ, παιδί μου, να σε βλέπουμε. Καλύφθηκε και... Ναι, ναι, έλα από εδώ να σε βλέπουν έτσι. Έτσι, εδώ. Δεν θες. Είπε ναι, όχι. Άρα λοιπόν σαν έτσι γενετικά προβλήματα θα βλέπαμε τον θυροειδή. Έτσι που πρέπει να ελέγχουμε. Υποθυριωδισμός. Γενικώς κακή λειτουργία. Κακή λειτουργία. Που πρέπει να ελέγχουμε και ίσως λίγο μάτια. Γιατί ένας λαγωνικός όρασης πώς θα μπορούσε να έχει. Δηλαδή υποτίθεται ότι είναι το καιρό του σημείου. Αυτό εννοώ. Ναι. Ακριβώς γι' αυτό όμως. Ναι, ακριβώς γι' αυτό όμως πρέπει να τα ελέγχουμε. Μάλιστα. Τα μάτια τους. Τι ταΐζεις εσύ, Εβί. Και δεν εννοώ τη μάρκα, εννοώ επειδή είναι ένα μεγάλο θέμα πια αυτό που έχει προκύψει και μας έχουν μπερδέψει όλοι. Έχω ταΐσει τα πάντα. Είσαι οπαδός. Έχω ταΐσει τα πάντα. Τα πάντα όμως. Από τροφές με πολύ υψηλό ποσοστό πρωτεΐνης, έχω ταΐσει ομό, έχω ταΐσει τροφές με πιο χαμηλή πρωτεΐνη. Γενικώς, πια... Είμαι της άποψης ότι δεν πρέπει να ακολουθούμε τη μόδα και ότι τελικά πρέπει να βλέπουμε τις ρυθμούς ζωής του σκύλου μας. Mm-hmm. Αν έχουμε λοιπόν ένα σκύλο στην Αλάσκα, ναι, μπορεί να θέλουμε να τέσουμε μια ψηλή πρωτεΐνη. Αν έχουμε ένα σκύλο ο οποίος δεν κυνηγάει, όπως η Εβίτα, η οποία κοιμάται όλη μέρα σαν ένα καναπέ και θα κάνει ένα σπριντ μισή ώρα την ημέρα, όχι, δεν θα της δώσουμε μια τροφή ψηλή σε πρωτεΐνη, δεν μπορεί να τη μεταβολήσει. Mm-hmm. Άρα από ό,τι καταλαβαίνω είσαι σαν και εμένα, είσαι λίγο της σύνθεσης. Ναι, ανάλογα είμαι της σύνθεσης με το... ανάλογα... και μπορεί να αλλάξω και τροφή ανάλογα τις εποχές. Δηλαδή το χειμώνα μπορεί να πάω σε κάτι διαφορετικό ανάλογα το πόσο χρόνο θα περάσουν έξω στα σκυλιά. Το βλέπουμε, ναι. Δεν είμαι αρνητική σε τίποτα, αλλά πια έχω καταλήξει σε μια μέτρια, ας πούμε, μέτρια καλή ξηρά τροφή. Ποιος είναι.
Υπήρχε άμεση αντίδραση στη γάτα, έτσι. Ναι. Η γάτα ήταν, δεν άκουσα γάτα, καλά τον νιάου. Ναι. Νιάου ήταν. Είναι γάτα. Ναι. Και η αντίδραση είναι ακαριαία. Ναι. Παρόλο που έχουμε και γάτες στο σπίτι, και στο σπίτι αρέσει και απλά να τις ποδοπατάει τις γάτες. Θα κάνω μια κακιά ερώτηση τώρα. Εκεί στους αγώνες μορφολογίας γίνεται χαμός. Τι εννοούμε, χαμός. Γίνεται σφαγή, υπάρχουν προσωπικές φιλίες. Όχι, μωρέ. Είναι μύθος όλη αυτή η ιστορία, ναι, ότι... Ναι. Πιστεύω. Δεν έχεις αισθανθεί ποτέ ότι αδικήθηκες ή ότι... Κοίταξε να δεις. Μπορεί να το έχω αισθανθεί με την έννοια ότι ίσως, ξέρω εγώ, κάποιος κριτής δεν έδωσε την πρέπουσα σημασία στο σκύλο μου. Mm. Τις περισσότερες φορές δεν νιώθω ότι οδικούμε, νιώθω ότι δεν τα έκανα εγώ καλά. Νιώθω ότι εγώ δεν γκρούμαρα καλά το σκύλο μου, ότι εγώ δεν τον έδειξα καλά. Mm-hmm. Άρα δεν μου φταίνε συνήθως οι άλλοι. Πρέπει να κοιτάξω τα δικά μου λάθη. Συνεχίζεις και είσαι εντυπωσιακή. Έτσι είναι όμως. Συνήθως τα λάθη είναι δικά μου. Όταν δεν θα κερδίσω, έχω κάνει λάθος. Ωραία. Είσαι από τους λίγους ανθρώπους που γνωρίζω και δεν θεωρεί ότι τα λάθη είναι των άλλων. Και ψάχνετε πώς θα βελτιωθεί ο ίδιος. Πιστεύω πως ναι. Δηλαδή. Αν βελτιωνόμαστε εμείς, βελτιώνεται και η απόδοσή μας με το σκύλο. Mm-hmm. Σαφώς χρειαζόμαστε ένα καλό σκύλο, έτσι. Δεν μιλάμε ότι θα πάρουμε ένα σκυλάκι από το δρόμο και θα το κατεβάσουμε σε μια έκθεση μορφολογίας. Αν όμως έχουμε ένα καλό σκύλο, εισάξιο, ας πούμε, του αντιπάλου μας, όχι, δεν θα κερδίσω ο αντιπαλός μας επειδή έχει γνωριμίες, θα κερδίσω ο αντιπαλός μας επειδή τον έδειξε καλύτερα, επειδή τον γκρούμαρε καλύτερα, επειδή είχε περισσότερες εντοχές στο τρέξιμο. Γιατί εγώ, ας πούμε, δεν τους έβγαλα τους τρεις γύρους. Ποιος είναι ο αριθμός αύγαν που έχεις αντιπάλους εσύ? Ναι, έχω. Έχεις. Ναι, υπάρχουν. Είναι χαμηλός, αλλά υπάρχουν και υπάρχει και καλό επίπεδο, ας πούμε, εκτροφής πια στην Ελλάδα. Μπορεί να είμαστε δύο, ξέρω εγώ, εκτροφής, δύο-τρεις, αλλά πιστεύω ότι η δουλειά είναι καλή η οποία γίνεται. Νομίζω ότι θα είναι και πολύ εύκολο να δεις που δεν έχει γίνει καλή δουλειά, γιατί είναι ένας σκύλος τόσο, βλέπεις, τόσο τη λεπτομέρεια πάνω στο πρόσωπό του, σε αυτά και τα λοιπά, όπου θα τσινάγες κατευθείαν, ναι, σε μια κακή εκτροφή. Ναι. Mm-hmm. Ναι. Δίνεις σημασία στην εκτροφή, στο χαρακτήρα εσύ ή μόνο, ναι, στην εμφάνιση? Ναι, δίνω. Σιγά μου λέγες ότι δίνεις, αλλά εγώ το ξέρω. Δίνω. Mm-hmm. Ναι. Και είναι σημαντικό αυτό το κομμάτι να κρατήσεις. Θέλω... Έχουμε μια τάση να γυρίσουμε όλους τους σκύλους στο ανθρωποκεντρικό. Ενώ είναι πολύ σημαντικό να αφήσουμε το σκύλο με το χαρακτήρα του, με το χαρακτήρα του, έτσι. Εκεί θεωρώ ότι η εκπαίδευση πρέπει να αφήσει πλέον μια τρύπα ανοιχτή και να μην συμπεριφέρεται σε ένα αφγανικό, ας πούμε, σαν να έχει ένα γερμανικό ποιμενικό. Ή σαν να έχει ένα λάμπραντορ το οποίο είναι υποχρεωμένο να του φέρει. Δηλαδή, ο κάθε σκύλος κάνει μια εργασία. Γι' αυτό έχουμε τόσες διαφορετικές φυλές. Mm-hmm. Έτσι δεν είναι? Εσύ το ξέρεις καλύτερα από μένα. Άρα λοιπόν, εάν θέλουμε ένα σκύλο ο οποίος θα κάνει κάποια πράγματα, θα πάμε να διαλέξουμε τη φυλή η οποία θα κάνει, είναι φτιαγμένη για να κάνει αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ να ζητήσω από την Εβίτα να κάνει ύπο. Θα το κάνει αν τη το ζητήσω. Δηλαδή, αν τη δουλέψω, θα το κάνει. Αλλά γιατί να το ζητήσω από την Εβίτα, ενώ μπορώ να έχω καλύτερο σκύλο, με καλύτερες αποδόσεις. Ναι. Έχω κάνει και agility με τα αυγανικά. Δεν θέλω να κάνει ύπο μου για να σε αγαπάω. Λέω, βρε παιδί μου. Ναι, εντάξει, γιατί έχω και εγώ τις απόψεις μου. Ναι, okay. Έχω κάνει agility με αυγανικό. Άλλο πάλι, το agility, άλλο πάλι, το βγάζουμε. Πάλι όμως χωρίς να έχω τις απαιτήσεις τις οποίες θα έχει. Ναι, ακριβώς. Δεν περιμένω ότι θα βγω πρώτη. Περιμένω να κάνω ένα clear run. Περιμένω να περνάμε καλά, να παίξουμε, να τραβήξω κατά κάποιο τρόπο το ενδιαφέρον της, και ως εκεί. Δεν μπορώ να πω ότι με το αυγανικό μου θα πάω να κερδίσω τον αγώνα agility. Ωραία, να σου πω, θα μου πεις τώρα, με ανέχετε, έτσι? Νομίζω... Με ανέχετε καλά. Ναι. Μπορεί και να σε έχει συμπαθήσει, ξέρω εγώ. Ναι, αμυδρά τώρα. Εντάξει, γιατί δεν σε προσέχει πάντως. Δεν έχει καμία, δεν έχει καμία επαφή, ναι, με το τέτοιο ότι γάτα σκέφτεται, ακόμα και φαίνεται. Ωραία. Λοιπόν, η δυσκολότερη ερώτηση. Όχι. Θα πω πόσο χρονών είσαι, ξέρεις. Όχι. Η δυσκολότερη. Να σου πω, με συμπάθησε, είναι ξεκάθαρο. Έλα, σου δώσε και φυλάκι. Δεν μου δώσε φυλάκι, αλλά με κοίταξε στα μάτια. Σε κοίταξε, κάνατε μητάκια. Έχει συμπαθεί. Ναι, με συμπαθεί. Ναι. Ωραία. Ίσως λοιπόν να έχω ένα παιδί της κι εγώ σε λίγο χρονικό διάστημα. Όποιος περνάει από εδώ, θέλω και ένα σκύλο. Ναι, έτσι. Θα γεμίσει εδώ. Με μία λέξη. Τι είναι το Αφγάν? Γι' αυτό σου είπα ότι είναι δυσκολότερη ερώτηση. Τι μπορώ, δεν ξέρω να σου το απαντήσω.
Δεν είναι βασιλιάς των σκύλων. Είναι βασιλιάς. Αυτό νομίζω. Τους κατέρριψες όλους. Δεν έχω τι να πω. Είναι βασιλιάς. Ο βασιλιάς των σκύλων. Ναι. Δηλαδή, όποιος θέλει ένα αυγανικό, πρέπει να έχει μεράκι για τη φυλή και πρέπει να κατανοήσει. Είναι σημαντικό να μπορούμε να κατανοούμε και τις δύο πλευρές της. Και αυτό το όμορφο που βλέπουμε, αλλά και αυτό το κοινιό που κρύβει μέσα της. Και ότι δεν θα έχει ένα γερμανικό ποιμενικό. Ναι. Έτσι, που θα του ναι. λέει κάνε αυτό, κάτσε. Κάνε, και θα είναι όλη την ημέρα πάνω του και. Ναι, και. Δηλαδή η Β' θα κάτσει αφού της το πεις και μόλις γυρίσει την πλάτη σου έχει φύγει. Ναι. Δεν θα κάτσει εκεί μέσα. Ναι, γιατί σου δίνει λόγω της εμφάνισής της μια ιδέα ότι θα θέλει όλη την ημέρα να τη χαϊδεύει. Όχι, όχι, όχι. Καμιά σχέση. Καμία σχέση. Έτσι, καμία τώρα, αν έχετε εμένα από αυτό, μόνο και μόνο επειδή δεν ξέρει και πού να πάει αλλού τώρα, ξέρεις. Αν ήταν σπίτι της, θα έχει φύγει μέσα τώρα. Να έχει εξαφανιστεί, γιατί βαρέθηκε. Εύη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε κυνηγάω πάρα πολύ καιρό. Είσαι μακριά γι' αυτό. Χαίρομαι πάρα πολύ που οι πελάτες σου με παίρνουν κλαίγοντας, με κυνηγάει η Εύη. Μου έκανε έτσι, αυτό. Δεν θα το λες, δεν θα το λες, ένα... δεν θα το λες πελάτες. Σε δεύτερη φορά που θα το λέω πελάτες. Δεν θα το ξαναπείς. Ναι. Είναι οικογένεια. Ναι, ξέρεις, είναι εν τη ρήμη. Και έτσι, όπως είναι κλειστό το δικό σου τέτοιο, ξέρω ότι είναι οικογένεια. Είναι οικογένεια. Έχουμε ένα κοινό φίλο λοιπόν που είναι και στο χώρο. Και παρόλα αυτά τον κυνηγάς. Τι να κάνω, τι να κάνω. Αυτό και αν θέλει κυνήγι, επειδή είναι και στο χώρο, θέλει περισσότερο κυνήγι. Ωραία, θα τον δούμε και σε λίγες μέρες. Θα τον δείτε σε λίγες εδώ. Σε ευχαριστώ ειλικρινά πολύ. Είναι ξεχωριστή συνέντευξη. Ελπίζω να κάνουμε καλή εντύπωση με την Εβίτα. Γεια σου, Εβίτα.